σκηνικό του Αγίου Κωνσταντίνου και θα σας δείξουμε μια ταινία. Την ταινία που θα δείτε θα κάνουμε εμείς τα παιδιά. Ο Άγιος Κωνσταντίνος είναι στην παραλία. Ο Άγιος Κωνσταντίνος και η Αγία Ελένη είναι μια όμορφη εκκλησία. Απ' έξω είναι γεμάτη, κτισμένη με πέτρα. Και στη σκεπή της έχει όμορφα κόκκινα και δωμάτια. Η εκκλησία του Αγίου Κωνσταντίνου και της Αγίας Ελένης είναι κοντά στην παραλία. Παιδιά, τώρα θα δείτε το βίντεο. Κάντε ησυχία για να το ακούσετε. Δύο παιδιά από άλλη πόλη της Ελλάδος κάνουν βόλτα στην παραλία του Βόλου και στέκονται μπροστά στο ναό και αρχίζουν να αναρωτιούνται ποιος είναι ο ναός, πότε να κτίστηκε και βεβαίως να πάνε για να προσκυνήσουν. Πολύ όμορφος αυτός ο ναός. Υπέροχος φαίνεται απ' έξω. Φαντάσου μέσα πως θα είναι. Θα ήθελα να μάθω πότε είναι χτισμένος. Είναι όλος με πέτρα? Βλέπω ότι έχετε ένα σκύλο, δεν το ρωτάμε? Συγγνώμη, ξέρετε, δεν είμαστε από εδώ. Έχουμε έρθει εκδρομή. Μήπως θα μπορούσατε να μας πείτε ποιος είναι αυτός ο όμορφος ναός? Με μεγάλη μου χαρά, παιδιά μου. Σπάνια σήμερα οι νέοι ενδιαφέρονται για τέτοια πράγματα. Αλλά σε εσάς βλέπω ότι θέλετε πραγματικά να μάθετε. Μάλιστα, θέλαμε. Είστε τυχεροί. Γνωρίζω κάποια πράγματα αφού είμαι εδώ ενωρίτης από τότε που γεννήθηκα. Το ίδιο βέβαια και οι γονείς μου. Θα σας πω λοιπόν ό,τι ξέρω και έχω ακούσει. Ευχαριστούμε! Μετά που θα προχωρήσετε πιο κάτω, θα συναντήσετε ένα ξενοδοχείο τοξανία. Όπως λέγεται, εκεί λοιπόν υπήρχε ένα παλιό προσκυνητάρι, όπου σύμφωνα με κάποιες μαρτυρίες ήταν κτισμένος ο ναός των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης. Εκεί, όταν δημιουργήθηκε η συνοικία του Αγίου Κωνσταντίνου, κτίστηκε ένας ξύλινος ναός. Η ανάγερσή του έγινε μέσα σε ένα μήνα και η πρώτη Θεία Λειτουργία τελέστηκε το 1898. Μετά από χρόνια, όταν πλέον η συνοικία μεγάλωσε με απόφαση του τότε Δημάρχου Βόλου κ. Σπύρου Σπυρίδη, ανατέθηκε στον γνωστό αρχιτέκτονα Αριστοτέλη Ζάχο να σχεδιάσει το νέο ναό, που θα κτιζόταν εδώ κοντά στη θάλασσα. Πράγματι, άρχισαν οι εργασίες με τη θεμελίωση του ναού το 1927. Η θεμελίωση ήταν δύσκολο έργο, αφού χρειαζόταν να μπουν ξύλινοι πάσαλοι μέσα στο έδαφος που ήταν από κάτω η θάλασσα. Έτσι το έργο ανέλαβε μια εταιρεία. Όλα τα υλικά που χρειάστηκαν ήταν από την περιοχή μας και οι κολόνες που θα δείτε μέσα στο ναό της κατασκεύασαν επί τόπου. Τα εγγένεια έγιναν με κάθε μεγαλοπρέπεια και με όλο τον πληθυσμό της πόλης να είναι παρόν από τον Μητροπολίτη Ιωακήμ στις 18 Μαΐου του 1936. Ξέρετε τι ρυθμός είναι ο ναός? Νομίζω πως πρέπει να είναι, από ό,τι έχουμε μάθει και στο σχολείο, τρίκλητη βασιλική. Πολύ ωραία, μπράβο! Είναι πράγματι τρίκλητη βασιλική και όπως βλέπετε έχει επενδυθεί εξωτερικά με πέτρα. Έχετε χρόνο, θέλετε να πάμε μέσα, είναι πολύ όμορφο. Ναι. Λοιπόν, ελάτε, πάμε. Λοιπόν, βλέπετε ο ναός χωρίζεται σε 3 κλίτη με 2 κοινοστοιχείες κορινθιακού ρυθμού. Α, και αυτό το γνωρίζουμε, το έχουμε μάθει. Ωραία. Στα 2 πλευρικά κλίτη υπάρχει, όπως θα δείτε, ο γυναικονίτης. Τώρα, ελάτε να πλησιάσουμε στο Ιερό Βήμα. Η Αγία Τράπεζα είναι μαρμάρινη και από πάνω υπάρχει το κυβόριο φτιαγμένο από πεντελικό μάρμαρο και φιλοτεχνημένα από τον Αθηναίο γλύπτη Μιχαήλ Κανδαρά, όπως επίσης ο Δεσποτικός Θρόνος και ο Άμβονας. Το τέμπλο, μαρμάρινο και αυτό από τον γλύπτη Στρατή Φιλιππώτη. Οι εικόνες είναι του Αγιογράφου Ζαχαρία Καραφέρια, πατριώτη μας Βολιώτη.
Και τώρα θα έλεγα να καθίσετε και να αφήσετε το μυαλό σας να δει και με τα μάτια της ψυχής του τον υπέροχο αυτόν ναό και τις όμορφες ψηφιδωτές εικόνες που τον διακοσμούν. Εγώ θα σας αφήσω γιατί έχω αργήσει. Καλή πρόοδο να έχετε καλά, παιδιά μου. Γεια σας, καλά να περάσετε στην πόλη μας. Χαίρετε και ευχαριστούμε πολύ. Του σταυρού σου των τύπων εν ουρανό θεασάμενος, και ως ο Παύλος την πλήση που και εξ ανθρώπων